Αγιόφυλο Γιάννη μέχρι το 1928 ονομαζόταν Βελεμίστιον. Και από εκεί και πέρα με βασιλικό διάταγμα το 1928 ονομάστηκε Αγιόφυλο για το καλό χαρακτήρα των Αγιοφυλωτών, για το αγαθόν των Αγιοφυλωτών. Ήταν καλοκάγαθος και φιλόξενος κόσμος από τότε, και από εκεί ονομάστηκε, μέσα στο προεδρικό διάταγμα γράφει γιατί ονομάστηκε Αγιόφυλο και δεν πήρε μια άλλη ονομασία. Και αυτό έγινε το 1928. Μέχρι τότε, γι' αυτό πολλοί που ακόμη μέχρι πρότινος, όταν έλεγες Αγιόφυλο, λέγαν κατευθείαν από το Βιλιμίστη. Αυτό είναι το εξοκλήσι του Αγίου Αθανασίου, το οποίο ανακοινίστηκε τώρα τελευταία, δεν έχει 5 χρόνια, από την Εκκλησιαστική Επιτροπή του Αγίου Νικολάου, με προτεργάτη βέβαια τον πατέρα Δημήτριο Ράγκο, ο οποίος είναι ένας αξιολογότατος ιερέας. Τιμά η παρουσία του το χωριό μας και πραγματικά συνέχισε να βάζει λιθαράκια από πότε παρέλαβε τα ενία της ενορίας. Είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι για τον πατέρα Δημήτριο. Αυτό το έργο εδώ ανακοινίστηκε πραγματικά με το ειστέρημα του αγιοφυλίτικου λαού. Όλοι οι αγιοφυλιώτες δώσανε από το ειστέρημα. Δεν έχω υπόψη μου αν έλαβε βοήθεια από τη Μητρόπολη, γι' αυτό δεν είμαι αρνητικός, δεν είμαι κάθε αρνητικός, αλλά ξέρω ότι γνώριζε η Μητρόπολη ότι αυτό γινότανε το έργο, γιατί και η εφορία αρχαιοτήτων ήταν αντίθετη. Ο ναός, γράφει μέσα η επιγραφή ότι η αγιογράφηση, η οποία υπάρχει μέχρι σήμερα με πολύ καλά χρώματα, έγινε το 1523, αλλά ο ναός χρονολογείται από πολύ νωρίτερα. Δεν ξέρουμε ακριβώς χρονολογία η οποία χτίστηκε αυτός ο ναός. Εκείνο όμως που φέρεται να λέγεται από στόμα σε στόμα από τους προγόνους μας, εγώ το έχω ακούσει επανειλημμένος από ανθρώπους που ζουν ακόμα, αλλά και από ανθρώπους που φύγανε, ότι αυτός ο λόφος ενδεχομένως δεν είναι φυσικός, είναι τεχνητός. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει η φήμη ότι από εδώ πέρασε ο Μέγας Αλέξανδρος, εδώ στρατοπέδευσαν στρατηγοί του Μέγα Αλέξανδρου, και μάλιστα υπάρχει το μέρος ακριβώς στο κάτω σημείο από εδώ, το οποίο λέγεται Κάστρο, και επειδή η παράδοση λέει ότι εδώ μέχρι πρότινος οι γονείς μας, και πολύ πιο νωρίς βέβαια, αλλά οι γονείς μας ξέρανε ότι υπήρχε υπόγεια στοά και υπήρχε κρυφό σχολείο. Αυτά τα στοιχεία τα κρατήσαμε, τα συνεχίζουμε να τα λέμε στα παιδιά μας, και εγώ εκ μέρους του Μορφωτικού Συλλόγου τόλμησα ένα βήμα παραπάνω. Ζήτησα εδώ και 2-3 χρόνια από την Εφορία Αρχαιοτήτων Τρικάλου, 19η Εφορία, με έγγραφο να έρθουν και να κάνουν κάποιες ανασκαφές εδώ για να μας απαλλάξουν από την αγωνία μας αν είναι φυσικός ο λόφος ή αν είναι τεχνικός. Γιατί αν είναι τεχνητός σημαίνει ότι από κάτω το λιγότερο που κρύβει είναι ένας τάφος ενός στρατηγού του Μέγα Αλέξανδρου, το λιγότερο. Όπως όλοι οι τύμβοι που βρέθηκαν, οι τούμπες που λέμε που βρέθηκαν στη Μακεδονία, τώρα τελευταία βρέθηκαν, πριν 40-50 χρόνια, δεν ήξερε κανένας. Τώρα τι μας ενισχύει αυτό το πράγμα, ότι υπάρχει περίπτωση να είναι τεχνητός ο λόφος? Ότι όταν φτιάξαμε το δρομάκο για να ανεβαίνει απάνω αυτοκίνητο, θα δει σε λίγο που θα περάσουμε από εκεί ότι υπάρχουν πέτρες, αγκονάρια
Δηλαδή δεν είναι πέτρες της φύσης, είναι πέτρες τις οποίες λογικά τις βάλανε κάποια χέρια. Άρα ενισχύεται ακόμη περισσότερο η παράδοση ότι υπάρχει περίπτωση εδώ να ήταν ένας περιφραγμένος, να ήταν ένα φρούριο, επειδή ήταν δεσπόζον το σημείο, ήταν ζωτικό σημείο για την περιοχή, ελέγχει όλη την περιοχή, ελέγχει τις προσβάσεις βασικά, όλους τους δρόμους και όλα στους πολέμους γίνεται επί των οδών και δια τα οδούς, δηλαδή να ελέγχουν τους δρόμους. Η 19η εφορία προώθησε το έγγραφό μου στην εφορία που ήταν υπεύθυνη για τα θέματα αυτά της Καρδίτσας, η οποία εφορία της Καρδίτσας δεν με απάντησε ακόμη και φυσικά δεν θα μείνουμε με σταυρωμένα χέρια. Πάλι θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να τους φέρουμε πάνω και να δούμε, γιατί τι είναι αυτές οι πέτρες που θα δούμε σε λίγο, και μάλιστα από ότι εκεί που ανέβαινε ο φορτωτής εδώ και άνοιγε το δρόμο, βρήκε και υπολείμματα δαπέδου. Αυτά δεν πρέπει να τα αφήσουμε στην τύχη. Τώρα βέβαια εγώ στο έγγραφό μου γράφω ότι αν δεν έρθει η 19η εφορία θα αναγκαστούμε να παρανομήσουμε και να αρχίσουμε να σκάβουμε μόνοι μας. Όχι βέβαια για να συλλήσουμε τον τόπο, αλλά για να αναδείξουμε και να μας φύγει και αυτή η αγωνία. Είναι τεχνητός ο λόφος ή δεν είναι? Δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι να πάρουμε αυτή την απάντηση από τους επιστήμονες, οι οποίοι έχουν σήμερα όλα τα μέσα χωρίς να σκάψουν να δούνε. Και αν είναι πραγματικά υπήρχε κρυφό σχολείο εδώ πέρα, πού είναι αυτή η αίθουσα? Άρα είναι από κάτω από το ναό, κάτι υπάρχει. Αυτή είναι η αγωνία μας. Τώρα το χωριό, η Εκκλησιαστική Επιτροπή, που φυσικά πάντα μέσα στους προτεργάτες είναι και ο νυν πρόεδρος του χωριού, ο Γιώργος Σκοδριάνης, ο οποίος Σκοδριάνης δεν έχει αφήσει, Σκοδριάνης να λέω και καλά το όνομά του, δεν έχει αφήσει ποτέ κανένα αξιόλογο έργο που να μην είναι μέσα, και μπράβο του σε αυτό, και γι' αυτό και ο κόσμος τον τίμησε 2 φορές με τον τίτλο του Προέδρου του τοπικού διαμερίσματος του Αγιοφύλου. Δηλαδή στην Επιτροπή την Εκκλησιαστική που λέμε ήταν πάλι προτεργάτης και σε αυτό το θέμα του Αγίου Αθανασίου και σίγουρα συνετέλεσε, αλλά η ψυχή, κακά τα ψέματα, είναι ο πατέρας Δημήτριος, που αναστηλώθηκε αυτός ο ναός για 300 χρόνια και είναι για μας ένα κόσμημα. Είναι τιμή μας που, και μάλιστα με τις δωρεές που έκανε ο κόσμος, έγινε το τέμπλο, έγινε η Αγία Τράπεζα σαν κόσμημα. Τιμάνε αυτούς που τα δημιουργήσανε, αυτούς που δώσανε τον οβολό, και έχουμε τον Άγιο Αθανάσιο προστάτη μας στο χωριό και σημείο αναφοράς. Αυτό είναι εμείς το χρησιμοποιούμε εδώ μέχρι τώρα, μέχρι πρώτον πριν βγουν τα άλμπουμ, το χρησιμοποιούσαμε στα σπίτια μας και βάζαμε τις φωτογραφίες, γιατί μένει έτσι όπως είναι, όταν ξεραίνεται πράσινο, και επειδή έχει πολλές υποδοχές μπορείς να βάλεις και να βάλεις φωτογραφίες και να τις έχεις κρεμασμένες στον τοίχο. Τώρα τελευταία όμως μάθαμε και όταν την άνοιξη ερχόμαστε εδώ και κόβουμε τις κορυφές, οι οποίες είναι άγρια σπαράγγια, τα οποία είναι μια πεντανόστιμη σαλάτα και μάλιστα με ομελέτα με αυγά, είναι ιδιαίτερα νόστιμη. Το φυτό αυτό δεν ξέρω πώς το λένε, πάντως είναι αυτό που βάζουμε τις φωτογραφίες, το ξέρουν όλοι οι φιλότες. Δεν υπήρχε σπίτι πριν 40 χρόνια που να μην έχει το κρεμασμένο στον τοίχο με φωτογραφίες αυτό, και τώρα ανακαλύψαμε τελευταία και ότι είναι και πολύτιμο και πολύ ευεργετικό κατά της χολυστερίνης. Εδώ τώρα, Γιάννη, είναι αυτό που σου έλεγα, ότι αφού ανέβηκε το όχημα επάνω και έφτιαξε το δρόμο, καταρχήν κάπου βρέθηκε, μου λέγανε οι υπεύθυνοι, δεν ήμουν εδώ παρόν, ότι βρέθηκε ένας χώρος
ο οποίος ήταν κανονικό δωμάτιο. Αυτό εξαφανίστηκε βέβαια. Τώρα, αυτές οι πέτρες εδώ δεν μπορεί να είναι τυχαία, δεν μπορεί να είναι από τη φύση βαλμένες από μόνες τις να βρέθηκαν εδώ στο συγκεκριμένο σημείο. Αυτή εδώ φαίνεται από εδώ ότι έχει πέσει κάτι, την έχει λιάνει, φαίνεται σαν αγωνία και ανεβαίνει αυτές οι πέτρες εδώ, φαίνονται να είναι χτισμένες, όχι όπως βλέπεις εδώ, αυτή κουνέται. Και εγώ τώρα η περιέργειά μου με βάζει να πάρω τον κασμά και να αρχίσω να προχωρήσω 10 μέτρα πιο μέσα. Φυσικά θα με πάνε μέσα για αρχαιοκάπηλο, αλλά δεν μπορεί να έχεις αυτό το αντικείμενο εδώ και να λες ότι είναι από τη φύση του, έτσι βρέθηκε. 3 πέτρες μία πάνω στην άλλη, 3 πέτρες μία πάνω στην άλλη. Εδώ αυτές οι πέτρες, εδώ αυτή η πέτρα φαίνεται ότι είναι βαλμένη από χέρι. Εδώ αυτό κουνέται, εδώ από κάτω δεν ξέρω τι είναι. Εδώ πάλι είναι βράχος αυτό το πράγμα όλος και δεν υπάρχει τίποτα από εδώ από κάτω. Ή υπήρχε ένα φρούριο πάνω στο λόφο, το οποίο όταν πέρασε από εδώ ο Μέγας Αλέξανδρος και κατέβηκε στην Αθήνα, τότε που επέβαλε τη δική του την ταυτότητα στην Ελλάδα, ένωσε όλες τις πόλεις κράτη και την έκανε Ελλάδα, και γι' αυτό σήμερα λέμε ότι η Μακεδονία ήταν πάντοτε Ελλάδα. Λοιπόν, ας τα δούμε λίγο αυτά τα πράγματα. Κάποιος πρέπει να ενδιαφερθεί. Το δάσος με τα κυπαρίσια είναι τεχνητό. Έγινε με προσωπική εργασία, αφού και ελεγχόμενα από το δασαρχείο και από τον γεωργικό και από τον δασικό συνεταιρισμό του χωριού μας. Κόψανε αρκετά αιωνόβια δέντρα, όπως είναι αυτό εδώ μπροστά μας που βλέπεις, το οποίο ήταν αιωνόβιο αυτό, και προσπάθησαν να ανανεώσουν και είχαμε κάποιο αποτέλεσμα, το φράξανε. Ένα από αυτά που βάλανε, ένα 20% υπάρχει και σήμερα. Αυτό θυμάμαι ότι πρέπει να είναι περίπου στα 50 χρόνια από πότε φυτεύτηκε. Βρισκόμαστε πάντα στον Άγιο Αθανάσιο. Τόσο χορμός εδώ που δεν αγκαλιάζεται με τίποτα, δεν μπορεί να είναι λιγότερο από 1000 χρόνια. Έχει δει και γνωρίζει όλη την ιστορία. Αν μπορούσε να μιλήσει, θα μας έλεγε αν αυτός ο λόφος είναι τεχνητός ή αν είναι φυσικός. Αυτά είναι τα παλαιχώρια, που σημαίνει ότι παλιά υπήρχε χωριό, το παλιό χωριό υπήρχε εκεί. Εκεί βρέθηκαν και παλιά σπίτια μέσα αρχάς του αιώνα, του προηγούμενου αιώνα, του 20ου, και μετακομίσανε, φαίνεται από εκεί είναι πιο υγιεινό το κλίμα, βρήκαν εδώ στο σημερινό χωριό κατάλληλο τόπο για να κατοικήσουν. Εδώ κάτω είναι καρυδιές, λέγεται Καλάμη η τοποθεσία, και οι καρυδιές αυτές είναι επιχειρηματικές, δηλαδή και κάποια μεροκάματα βάζει το αγιόφυλλο όλο το χρόνο. Υπάρχουν άνθρωποι από το χωριό μας που δουλεύουν όλο το χρόνο, και κάποιοι εποχικά όταν μαζεύεται ο καρπός της καρύδας. Είναι του Τζανατέλη, από ό,τι ξέρω, από τα Τρίκαλα. Ο άνθρωπος διαθέτει χρόνο και χρήμα, ανεβοκατεβαίνει, και σαν δάσος είναι ένα χάρμα οφθαλμών. Παραδοσιακά είναι γεωργοκτηνοτροφικό και ασχολούμαστε και λίγο με το δάσος.
ζέστη, μόλις περνάει η ώρα 10-11, τα φέρνουν μέσα, ξεκουράζονται. Υπάρχει και πολλή τροφή τώρα διότι έγινε ο αγωνισμός. Υπάρχει πρόβλημα με τις αρκούδες και γι' αυτό αναγκάστηκε να βάλει ηλεκτροφόρα καλώδια γύρω-γύρω για να αποτρέπει τις αρκούδες να φάνε το κοπάδι, γιατί είχε μία απώλεια σε κάποια στιγμή. Εδώ είναι τα ερείπια βέβαια του σιδηροδρομικού σταθμού Αγιοφύλου. Ήταν η γραμμή η οποία θα ένωνε την Καλαμπάκα Γρεβενά Κοζάνη. Τα έργα αυτά τα είχε αναλάβει βελγική εταιρεία και λόγω έλλειψης χρημάτων έπεσε έξω η εταιρεία, σταμάτησε το έργο της σιδηροδρομικής σύνδεσης Καλαμπάκας Κοζάνης το 1932, γιατί πολλοί λέγανε ότι σταμάτησε λόγω του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Δεν ήταν ο λόγος αυτός, ο λόγος ήταν ότι σταμάτησε το 1932. Διατηρούνται τόσο καλά τα κτίρια που μπορείς ανά πάσα στιγμή να τα ανακαινήσεις και να τα κάνεις κατοικήσιμα. Δείχνουν σαν να χτίστηκαν χθες. Εδώ ήταν οι τουαλέτες, δεξιά μας ήταν το διοικητήριο, ήταν οι υπηρεσίες, θα ήταν κέντρο φαίνεται εδώ της σιδηροδρομικής γραμμής, και αριστερά μας, όπως θα δούμε, ήταν το κτίριο το οποίο θα ήταν η αίθουσα αναμονής των ταξιδιωτών. Θα πάμε να δούμε και τις κολόνες οι οποίες ετοιμάστηκαν για την κυλαδογέφυρα του εκκλησοχωρίου. Τώρα στο Αγιόφυλλο, πέραν από την κτηνοτροφία, όπως είπαμε, που υπάρχουν αυτή τη στιγμή αρκετά κοπάδια. Έχουμε και 2 μεγάλες μονάδες αγελαδοτροφίας. 3 άτομα ασχολούνται και επαγγελματικά με αμπέλια. Αυτό εδώ πέρα είναι του Γκέκα, εκεί που περάσαμε το σταθμό είναι του Νίκου του Τέγου και ο Κώστας ο Παλάσκας του Χρήστου. Αυτοί ασχολούνται επαγγελματικά, έχουν πάνω από 10 στρέμματα αμπέλι, πολύς κόπος, μικρή παραγωγή, δεν τους δικαιώνει ο κόπος που κάνουν, δεν δικαιώνονται οι άνθρωποι, αλλά ασχολούνται επίμονα και παράγουν αρκετό κρασί, αρκετό τσίπουρο και αρκετά σταφύλια. Βέβαια σταφύλια επιτραπέζια δεν πουλάνε από ό,τι ξέρω. Και απέναντι στο βάθος, ό,τι βλέπεις λεύκες, ειδικά λεύκες κλπ, είναι με ένα πρόγραμμα 20 ετίας, δεσμεύουν αυτούς που έχουν τα χωράφια για 20 χρόνια, είναι από το δασαρχείο, είναι προγράμματα της ΕΟΚ και στα 20 χρόνια δεν μπορείς να κάνεις αλλαγή, και μέσος όρος από ό,τι υπολογίζουμε για τα 20 χρόνια είναι περίπου 80 ευρώ το στρέμμα, γιατί παίρνεις αρκετά στην αρχή, στο τέλος σε κόβουνε, αλλά μέσο όρος υπολογίζω εγώ ότι είναι γύρω στα 80 ευρώ το στρέμμα. Αυτά είναι πολύ καλή επένδυση, γιατί τα δημητριακά πλέον μας έχουν εγκαταλείψει τελείως. Δημητριακά δεν παίρνεις ούτε 50 ευρώ ούτε 30 ευρώ, πρέπει να πάει πολύ καλά η χρονιά για να πάρεις κάποια χρήματα, ενώ τούτα με λίγα έξοδα
κάθε χρόνο πληρώνεις κάτι για να το καθαρίσεις μόνο μία φορά και από εκεί και πέρα, χωρίς να σπείρεις ξανά, για 20 χρόνια εισπράττεις περίπου 80 ευρώ στο εξτρέμμα. Οι βάσεις και η αρχική εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, η οποία είναι προστάτηδα όλων των Αγιοφιλετών, έγινε το 1914 από την οικογένεια του Κωνσταντίνου Πορτίκα. Ανακοινίστηκε όμως αργότερα το 1900, αν δεν κάνω λάθος, το γράφει εδώ πέρα, το 1995 ανακοινίστηκε όταν ιερέας ήταν ο πατήρ Φώτιος Βούρλας, ο οποίος αξιόλογος και αυτός ιερέας τίμησε ιδιαίτερα το χωριό μας και η εκκλησία αυτή ανακαινίστηκε εκ βάθρων. Έμεινε μόνο το ιερό, ο σκελετός, από εκεί και πέρα γίνανε επεκτάσεις, ανέβηκε το ταβάνι, έγινε καινούρια στέγη και στο τέλος τέμπλα καινούρια και αγιογράφηση από όλους τους αγιοφιλιώτες. Δεν υπάρχει δηλαδή αγιοφιλιώτης που να μην έχει κάνει μια δωρεά εικόνας εδώ στην Αγία Παρασκευή. Εδώ την γιορτάζουμε 2 φορές το χρόνο την Αγία Παρασκευή, τη Ζωοδόχου Πηγής και τις 26 του μηνός Ιουλίου, και ερχόμαστε και μια τρίτη φορά κάνοντας μόνο έναν αγιασμό. Την 1η Μαΐου πλέον η πρωτομαγιά του Αγιοφύλου γίνεται εδώ. Εδώ μαζεύεται όλο το χωριό, διότι είναι ένα μέρος, ένα δριόδασος απείρου κάλους, το οποίο όσοι έρχονται και το βλέπουν και το ζουνε μαγεύονται. Επίσης εδώ πρέπει να αναφέρουμε και το όνομα του δωρητή του Λάμπρου του Κέφου, ο οποίος ο άνθρωπος ζει χρόνια πολλά στην Ελβετία, αλλά έρχεται κάθε χρόνο στο Αγιόφυλο. Έκανε πάρα πολλές δωρεές, μεταξύ των οποίων είναι το μαγειρίο και ο χώρος των τουαλετών. Ο άνθρωπος αυτός πέραν αυτόν έκανε και πάρα πολλά πράγματα στον Άγιο Δημήτριο, βοήθησε πάρα πολύ και συνεχίζει να βοηθάει το χωριό. Η Αγία Παρασκευή, ο Άγιος Αθανάσιος και όλοι οι Άγιοι, ο Άγιος Δημήτριος κλπ, να τον έχουν καλά και να τον βοηθάνε στη ζωή του και να τον σκέπουν από κάθε κακό. Εδώ η αποθήκη είναι της Ένωσης Γεωργικών Συνεταιρισμών Καλαμπάκας. Το Αγιόφυλο έδωσε το οικόπεδο, η Ένωση για λογαριασμό της έκανε το κτίριο αυτό, το οποίο όμως εγκαταλείφθηκε διότι το συνεταιριστικό κίνημα στην Ελλάδα απέτυχε εκτρά, ενώ έπρεπε να είναι το εφαλτήριο για να επιβιώσει η ραχοκοκαλιά, δηλαδή η γεωργοκτηνοτρόφη. Και όμως αυτό το σύστημα απέτυχε γιατί όλοι κοιτούσαν τα ατομικά του συμφέροντα και όχι τα συμφέροντα τα κοινά, δηλαδή να δουλέψει το σύστημα. Εγκατελειμμένοι όπως ήταν, στο τέλος βάψαμε αυτή την πλευρά σαν μορφωτικός σύλλογος και βάλαμε αυτό το πανό εκεί, αλλά λόγω της δεν άντεξε στο πέρασμα του χρόνου, γιατί είναι όλη μέρα μέσα στον ήλιο, και εκεί έχουμε όλα τα αξιοθέατα. Βέβαια δεν φέρνονται αυτή τη στιγμή. Εκεί υπάρχει ο σταθμός, ο σιδηροδρομικός σταθμός, υπάρχει η Αγία Παρασκευή, υπάρχει η μεγάλη κολόνα, η οποία φαίνεται σαν δρόμος βέβαια, είναι η μεγάλη κολόνα της Κυλαδογέφερας. Υπάρχει ο Άγιος Αθανάσιος όπως ήταν πριν από την ανακαίνιση που έγινε σήμερα, που είναι κόσμημα, και πίσω το χωριό, όπως ακριβώς τώρα είπαμε αλλοιώθηκε και δεν φαίνεται καλά, και πίσω το στρογγυλό πίσω από την κολόνα αυτή τη μεγάλη της Κυλαδογέφερας και από την ανάμεσα Αγία Παρασκευή υπάρχει λίμνη με λίγο νερό, την οποία θα πάμε να δούμε τώρα και να την καταγράψουμε, να δούμε αν έχει νεράκι, αν δεν έχει.
Γιάννη, είμαστε στην περιοχή της Λίμνης, τοποθεσία Λίμνη. Αυτός ο χώρος ήταν φυσικός, υπάρχει σίγουρα δηλαδή το μικρό σπίτι στο λιβάδι θα κυτρίνιζε, θα οχριούσε μπροστά στο περιβάλλον που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Αυτό το νερό είναι το λιγότερο που μπορεί να έχει, δεν μπορεί να κατέβει πιο, γιατί κάπου κάποιες πηγές υπάρχουν και δεν μπορεί να κατέβει πιο κάτω από αυτό. Αλλά είναι πολύ λίγο το νερό σε σχέση με άλλες φορές. Όταν είναι γεμάτη μερικές φορές, είναι χάρμα οφθαλμών. Ελβετικό τοπίο, απίστευτη ομορφιά. Εδώ αυτές οι σάρες είναι η περιοχή που λέγεται η περιοχή του σκοτωμένου. Προφανώς κάποιος σκοτώθηκε εδώ πέρα. Και είναι το μονοπάτι στο οποίο περνούσε ο Πάνο Μαχαλάς, είχε μαντριά. Εδώ πέρα Μουτσιά τη Λύρα, Αλτ, Χωράφια Μήχανη κλπ. Εδώ ήταν το μονοπάτι που μόλις τα παιδιά τελειώναμε το δημοτικό, μέσα από αυτό το μονοπάτι επικίνδυνο ερχότανε, περνούσανε και παίρνανε ψωμί για να φάει ο βοσκός το βράδυ. Και το πρωί ξανά γυρίζανε από το ίδιο μονοπάτι, χωρίς να διαβάσουν, χωρίς τίποτα. Και πηγαίνανε στο σχολείο. Μυστική και αδιάβαστη. Κοίτα όμως σχίσμα εδώ να κρατιέται στον αέρα εδώ.
Αυτά είναι τα κεντρομπόμπολα. Είναι ο καρπός του κέδρου. Είναι η τροφή για τα γίδια το χειμώνα. Ο κέδρος είναι αϊθαλές. Σταυρός. Σταυρός. Εδώ είναι η πλήση Σούρφη. Τοποθεσία Σούρφη. Εδώ είμαστε κοντά στη βρύση της Μπλότσινας και στον καταράκτη του Σιώπουτου. Λοιπόν, αυτό είναι το πλατανόδασος εδώ του χωριού, είναι πάνω από 40 μέτρα ψηλό, η θερμοκρασία είναι πάνω από 10 βαθμούς λιγότερο από ό,τι είναι στο χωριό και εδώ θα γίνει το μελλοντικό μονοπάτι, το οποίο θα ξεκινάει από τον Παπαπούλιο, θα περνάει Καλόγερο, Μπλότσινα, στον καταράκτη που θα πάμε σε λίγο και θα δούμε το Σιώπουτο, θα ανεβαίνει στα πηγαδάκια, στην Πομόνα, στο υδραγωγείο και θα καταλήγει πάλι από εκεί που θα ξεκινάμε, στον Παπαπούλιο. Αυτό το μονοπάτι είναι η φιλοδοξία του Μορφωτικού Συλλόγου σε κάποια στιγμή να το ξεκινήσουμε και να το τελειώσουμε. Το 50% του μονοπατιού είναι έτοιμο, δεν θέλει πολλή δουλειά. Αυτό που θέλει δουλειά είναι το μισό, το οποίο όμως με προσωπική εργασία μπορούμε να την κάνουμε. Δεν χρειάζεται καθόλου έξοδα. Χάρμα, οφθαλμός. Είναι 2 η ώρα το μεσημέρι και νομίζει κανείς ότι είναι σούρουπο εδώ μέσα. Εν τω μεταξύ θέλουμε να βάλουμε και λίγο και καμιά μπλούζα τώρα, γιατί αρχίζουμε και κρυώνουμε. Αυτό το μονοπάτι πρέπει να το απολαύσουν όλοι οι αγιοφιλιώτες. Τουλάχιστον από Παπαπούλιο μέχρι το καταράκτη του Σιώπουτου.